Λοιπόν, άρα εδώ έχουμε μόνο ο φορολογούμενος, ο μικρός επαγγελματίας και ο μισθωτός φορολογείται με συντελεστή 22%. Ένα τεράστιο συντελεστή. Λοιπόν, το ξέρετε ότι υπάρχουν 1.499 φυσικά πρόσωπα που έχουν εισόδημα μόνο από μερίσματα 3,8 δις, τα οποία φορολογούνται με 5%. Δηλαδή από τα 3,8 δις παίρνει 190 εκατομμύρια ευρώ το κράτος. Τους τα χαρίζει. Και αναρωτιέμαι γιατί. Γιατί ο συνταξιούχος του ΟΓΑ φορολογείται και δεν φορολογείται ο μεγαλοεισοδηματής τα μερίσματα. Για ποιο λόγο? Πάντα διαφωτιστική για όλους εμάς και αληθής, γιατί παρακολουθείτε την κατάσταση και καλά κάνετε και μας τα υπενθυμίζετε. Κυρία Λιούτα, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσω κάτι άλλο. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Απλά το μόνο που θέλω να προσθέσω είναι ότι πρέπει επιτέλους να επιστρέψουμε σε μια πολιτική, να το δούμε και εμείς οι πολίτες αυτό, η οποία να έχει επίκεντρο τον άνθρωπο και όχι τα νούμερα, όχι τα κέρδη. Και με αυτό θέλω να κλείσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.